πόδι μου. Το πες, αλλά πες. Αουτ. Πάλι προσπάθησε να βάλεις τις χριστουγεννιάτικες κάλτσες στο πόδι σου. Σου έχω πει σταμάτα να το κάνεις. Είναι χριστουγεννιάτικες κάλτσες, είναι μόνο για διακόσμηση. Δεν τις βάζουμε στο πόδι μας. Την προηγούμενη φορά δεν σου έβγαινε και χρειάστηκε χειρουργείο. Σταμάτα λοιπόν να το κάνεις. Για πέμε κάλτσες, είναι ούτως ή άλλως χωράνε. Μα είναι χριστουγεννιάτικες. Είναι πολύ μεγάλες. Και εγώ προσπάθησα να το βάλω αντί για προφυλακτικό την άλλη φορά και δεν. Αντί για προφυλακτικό, περίμενε, τι πήγε να κάνεις, δεν είσαι λίγο μικρός εσύ για να κάνεις τέτοια. Πήγαινε στο δωμάτιό σου. Καλά θα πάω, αλλά το χρησιμοποίησα όντως. Δηλαδή θέλω να πω το χρησιμοποίησε ένας φίλος μου όντως. Το έδωσα για αυτόν και εγώ απλά το δοκίμασα να δω αν του κάνει, γιατί εγώ την έχω μεγαλύτερη και πρέπει να το δοκιμάσει. Κάποιος που να την έχει πολύ μεγάλη. Γι' αυτό το κάνω. Να σου πω, φτάνουν αυτά με τις μεγάλες και τις μικρές. Εσύ είναι πολύ μικρός για να κάνεις κάτι τέτοια. Αν θα τα γαμίσει για κάποιον σαν και εμένα, ας πούμε. Πώς νομίζεις εγώ, τι κάνω εγώ. Εγώ προσπαθώ να κάνω και δεν γίνεται τίποτα. Ορίστε. Τον βλέπετε αυτόν, παιδιά, φέρνει δώρα σε όποιον του ζητήσει. Λοιπόν, εγώ φέτος θέλω ένα πολύ μεγάλο παίο. Αυτό πέος, πάλι τα ίδια, κάθε χρόνο ζητάς εσύ, δεν έχεις βαρεθεί. Άγιε Βασίλη, ξέρεις τι θα ήθελα φέτος τα Χριστούγεννα? Ξέρεις, θα ήθελα ένα πολύ μεγάλο. Αυτό που λες αποκλείεται, δεν γίνεται. Δεν μπορώ να κάνω τέτοια πράγματα. Για περίμενε, μπορείς να μου φέρεις σε μένα ένα PlayStation, θέλω ένα PlayStation. Ναι, και σε μένα φέρεις ένα μηχανάκι. Μηχανάκια και PlayStation, τι είναι αυτά που λέτε? Ναι, ένα μηχανάκι έτσι για να κάνω σούλες για να πάρω την κόμενα πάνω. Α, τότε και εγώ θέλω ένα. Άμα είναι να ρίχνω κόμμα. Θες και να με ρίχνω, όπα. Φεύγω. Ο Τσιγκούνης το έκανε για να μας δώσει τώρα. Πίσω του, παιδιά, πρέπει να έχω ένα πολύ μεγάλο πέος μέχρι τη νέα χρονιά οπωσδήποτε, γιατί έχω να πάω. Πού έχεις να πας ένα μπουρδέλο και τι να κάνεις στο μπουρδέλο, είναι τόσο μικρή που δεν χωράει. Έχει δίκιο, εγώ δεν έχω πιο μεγάλη από εσένα έτσι κι αλλιώς. Οπότε πάμε μαζί στο μπουρδέλο να γαμίσω εγώ και εσύ όπως να κοιτάς. Ο Παρθένος, αντί για την τέφο γαμιάς. Σταματήστε τα ίδια, παιδιά. Πρέπει να τον προλάβουμε για να μας δώσει αυτό που θέλουμε. Σαν ένα τζίνι που σου δίνει αυτά που θες. Εδώ, δώρα. Καψόνιο. Μεγάλε. Θέλω ένα πολύ μεγάλο πέος. Παιδιά, αφήστε το σε μένα, θα δείτε τώρα τι θα του κάνω. Έλα εδώ. Έχει πολύ κόσμο για να το κάνω τώρα. Παιδιά, έχω ένα σχέδιο. Θα του κόψω το δικό του και θα το φορέσω στο δικό μου με μια ζελ. Αυτό που λες δεν γίνεται, δεν υπάρχει περίπτωση να γίνει αυτό. Ναι, χρειάζεται εγχείρηση για να κάνεις αυτό και ούτως ή άλλως είναι μικρό. Δεν υπάρχει περίπτωση να γαμίσεις. Έχεις δίκιο. Πατέρα, ξέρεις τι θέλω για τα Χριστούγεννα? Θέλω ένα ελικόπτερο και ένα κότερο και ένα οικόπεδο. Έχω γούστα πολύ ακριβά. Ξέρεις, Mad Clip, τραγούδι, ξέρεις, τραπ, μουσική. Δεν μου ήθελε να καταλάβεις. Αυτά που κάνεις δεν είναι για την ηλικία σου. Ζητάς πάρα πολύ ακριβά πράγματα. Και πρώτον, Άι Βασίλης δεν υπάρχει, εγώ τα παίρνω. Δεν υπάρχει περίπτωση να σου πάρω τίποτα. Τίποτα δεν θα σου πάρω, μόνο κάτι καραμέλες. Και ξέχνα το. Α, ναι, τότε και εγώ θα πω στη μαμά ότι χούφτωνε στην κουμπάρα την άλλη φορά που έλειπε για διακοπές. Έλα τώρα, μην του δίνεις σημασία αυτά και αυτά που ζητάς. Τι να σου πω τώρα, εδώ χρησιμοποιείς τις κάλτσες για προφυλακτικό. Που κανονικά δεν είναι για την ηλικία σου αυτά, αλλά τέλος πάντων. Θα τα πούμε αύριο και ελπίζω να μεγαλώσεις. Ναι, αύριο θα έχω μεγαλώσει. Και αύριο γενικά, γιατί αυτά που κάνεις δεν είναι για την ηλικία σου. Άντε για, το λέμε αύριο και καλό βράδυ. Και όπως είπαμε, να σου πάρω παιχνίδια. Λοιπόν, τώρα είναι η ευκαιρία. Πάω να γαμίσω τώρα. Έτσι θα είμαι όλο το βράδυ. Όλο το βράδυ θα σε έχω. Πατέρα μου, χάλασες το όνειρο. Νόμιζα ότι είμαι αδερφή. Του έναμε τι σου χάλασε τον
Τι έβλεπες, γιατί τι έβλεπες στον ύπνο σου για να νομίζεις ότι είσαι αδελφή? Ότι έκανα κάτι με τον πατέρα μου. Πάλι έβλεπες στον ύπνο σου ότι φυλάς γκόμενες όλο το βράδυ? Παιδιά, νομίζω ότι είμαι αδερφή. Μόλις έβλεπα τον πατέρα μου στον ύπνο μου ότι κάναμε σεξ μαζί του και ήμουνα με αυτόν εδώ το σούπερ ήρωα και τον χούφτωνα. Δηλαδή σας λέω, έχει παραγίνει το κακό. Περίμενε μισό λεπτό. Από γυναίκες τώρα το γυρνάς σε άντρες. Ποιο περίμενε. Μην αρχίσει να μας γαμάς τώρα εμάς. Hey, παιδιά, όχι. Δεν θα το έκανα ποτέ αυτό σε εσάς. Δεν μου αρέσετε ξανά. Έκλεψα τον Άγιο Βασίλη. Ναι, έτσι ξαφνικά με πήρε με το καρότσι και με έριξε πάνω στον τοίχο. Δεν είμαι γκέι, νομίζω ότι είμαι straight, παραμένω straight, εντάξει. Ό,τι και αν σου πούνε, έχω ποτέ δεν θα γινόμουν τέτοιος, εντάξει. Για περίμενε. Ο Γλέντης. Ο Γλέντης και μένα από πίσω ήρθε. Παραλίγο που δεν είχε τίποτα, θα σου λέγαμε χωρίς τον κόλλο, περίμενε. Όχι, δεν είναι γκέι, μην νομίζετε, δεν είναι αυτό που νομίζετε. Εσύ είσαι λοιπόν αυτός που κυνηγάει άντρες από πίσω με κουμπόσχυλα. Όχι. Για να τους τακώσει τον κόλλο. Με το καρότσι, όπως λέει εδώ αυτός ο κύριος στο σούπερ μάρκετ. Για να δούμε τι έχουμε εδώ. Ορίστε, τώρα έγινα και επίσημο. Κοιτάξτε τα καλεκιοσιλίκια του Τιτεύ εδώ. Κάνει με τα κουδουνά. Είναι αυτά μωρέ, πήγαινε καμιά Μύκονο να σε δω εκεί. Hey, Μύκονο. Πλάκα πλάκα, ωραίο νησί, δεν έχω πάει και ποτέ. Oh.